Σωρία αντιδράσεων πυροδότησε η νέα σύνθεση των 18 ημικρατικών οργανισμών, η οποία για πρώτη φορά έγινε βάση εισηγήσεων του Νομοθετικού Συμβουλίου και όχι των κομμάτων όπως μέχρι πρότινος γινόταν, προς αποφυγή πρακτικών του παρελθόντος με κομματικές λίστες. Κυβερνητική πρόθεση, η οποία δεν επετέχθη όπως τα κόμματα της αντιπολίτευσης κρίνουν, επικρίνοντας τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για τους διορισμούς. Στα διοικητικά συμβούλια των ημικρατικών οργανισμών επιλέχθηκαν αρκετά άτομα από το χώρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, τα οποία βρέθηκαν στην πρώτη γραμμή της προεκλογικής εκστρατείας του Νίκου Χριστοδουλίδη, με δύο εξ αυτών, όπως κομματικές πηγές υποστηρίζουν, να μην διαθέτουν τα αναγκαία προσόντα τα οποία απαιτούνται για τη διεκπαιρέωση των βασικών τους καθηκόντων. Όσον αφορά στο ΑΚΕΛ, όλοι κόπηκαν λόγω έντονου κομματικού χρώματος, πλην όμως ενός, το όνομα του οποίου πέρασε και βρέθηκε ενώπιον του Υπουργικού Συμβουλίου. Το αποτέλεσμα επιβεβαιώνει πρόχειρους χειρισμούς. Φαίνεται ότι το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο δεν θα μπορούσε από μόνο του να διασφάλισει την αξιοκρατία και δυστυχώς χρησιμοποιήθηκε ως άλοθη. Εκ του αποτελέσματος δικαιωθήκαμε για την ευθύς εξ αρχής ανησυχία μας. Επιπλέον, σε διοικητικά συμβούλια κρίσιμων οργανισμών, οι διορισμοί ελέγχονται για σύγκρουση συμφέροντος και χρήζουν διερεύνησης από την αρμόδια επιτροπή. Ο κύριος Χριστοδουλίδης όχι μόνο δεν αντιστέκεται στο παλιό, αλλά εκπροσωπεί ένα μέτριο κακέκτυπο του. Διερωτώμαστε τι το ήθελε το Γνωμοδοτικό Συμβούλιο για τα συμβούλια των ημικρατικών οργανισμών ο κύριος Χριστοδουλίδης, αφού κατέληξε στο διορισμό ημέτερων και στην εξόφληση προεκλογικών γραμματείων. Με τους διορισμούς διαφαίνεται ότι επιχειρήθηκε να κρατηθούν κομματικές ισορροπίες. Τα κόμματα της συγκυβέρνησης ΔΙΚΟ και ΕΔΕΚ εμφανίζονται ικανοποιημένα από τους διορισμούς. Ενώ γλυκόπικρη είναι η γεύση για τη Δημοκρατική Παράταξη, η οποία προσδοκούσε κάτι περισσότερο. Η κάθε μεγάλη μεταρρύθμιση, η κάθε καινοτομία σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στην Κύπρο, δημιουργεί αντιδράσεις. Αντιδράσεις όπως αυτές που είδαμε. Επαναλαμβάνω, θέλω δημόσια να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο και τα μέλη του Γνωμοτικού Συμβουλίου για την πολύ ουσιαστική δουλειά που έκανα, αλλά θέλω να ευχαριστήσω και τους δεκάδες συμπολίτες μας, οι οποίοι για πρώτη φορά είχαν την ευκαιρία να εκδηλώσουν ενδιαφέρον για συμμετοχή στα συμβούλια των ημικρατικών οργανισμών. Πρωτού προλάβει να διορίσει τα νέα μέλη των ημικρατικών οργανισμών το Υπουργικό Συμβούλιο, έγινε και η πρώτη αντικατάσταση λόγω αντιδράσεων. Πρόκειται για τον Κωνσταντίνο Κωνσταλιά, διευθυντή ιδιωτικής εταιρείας, ο οποίος είχε ανακοινωθεί ότι θα βρίσκεται στο Συμβούλιο του ΔΕΠΑΚ, καθώς προκάλεσε αναστάτωση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με αναρτήσεις του για την Χούντα. Ενδεικτική είναι η ανάρτηση του προϊστάμενου της Υπηρεσίας Σπουδών του ΔΕΠΑΚ, ο οποίος συνοδεύει την ανάρτησή του με σχετική φωτογραφία από το προφίλ του Κωνσταντίνου Κωνσταλιά. Η μνητής της Χούντας δεν έχει θέση σε Συμβούλιο. Δυσή και ΑΚΕΛ κάνουν λόγο για ελαφρότητα και προχειρότητα των κυβερνητικών χειρισμών. Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης, με αναγκαίες αντιδράσεις, ενημέρωσε ότι θα αποσύρει το διορισμό και στη θέση του θα διοριστεί ο Δόκτωρ Κωνσταντίνος Βορκάς. Ενέργεια στην οποία μόνο το Υπουργικό Συμβούλιο μπορεί να προβεί, όπως οι νομικοί Αχιλλέας Εμιλιανίδης και Κρίστη Τριανταφυλλίδης υποδεικνύουν, καθώς σε αντίθετη περίπτωση ενδεχομένως να προκύψει ζήτημα νομιμότητας των αποφάσεων του Διοικητικού Συμβουλίου. Μένουμε.